συνάδελφοι, θέλω να πω τα εξής. Καταρχήν να πω κάτι για τον συνάδελφο τον Μουλιώτη. Μέσω τρίτου προσώπου φίλου του ήρθε σε επαφή με τους πειρατές στην εκπαίδευση, επειδή έχουμε κάποια μικρή δύναμη στο διαδίκτυο. Κοντά μας αυτή τη στιγμή εδώ βρίσκεται κάποιος δημοσιογράφος του Spike Times, και ο οποίος θα κάνει για το θέμα στα ξένα μέσα, στα ξένα πειρατικά μέσα. Θα κάνει δηλαδή το γύρο του διαδικτύου. Το ξέρει ο Στέφανος αυτό. Μας το έχει ζητήσει ο ίδιος. Το έχει ζητήσει διαμέσου τρίτου προσώπου. Ναι, συνάδελφοι, να τηλεφωνήσεις. Να είσαι καλά. Βεβαίως. Πάρτε την τηλέφωνο. Θα το βγάλουμε λοιπόν εμείς και στη δημοσιότητα παντού. Δεν μπορεί. Είναι πολύ καλό και να το κάνει. Έτσι κάνει το ΣΥΡΙΖΑ διακόπτη. Όχι, δεν διακόπτη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν σε διακόπτη. Σε σεβάστε. Ξαναλέω, υπάρχει συναδέλφισσα η οποία έρχεται και με βρήκε και μου είπε ότι θέλει να γίνει αυτό. Και αυτό θα κάνω. Τέλος. Αν ενοχλείστε, λυπάμαι. Δεν φταίω εγώ. Ας το κάνετε εσείς πρώτα. Τώρα ξυπνήσατε. Χαίρετε. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Λέγονται πολλά και ακούγονται πολλά. Η ΟΛΜΕ δεν ήξερε τι θα γίνει. Το ανακάλυψε την ώρα που σύγκλησε τα ΡΝΗ. Δεν έχουν ψηφιστεί αυτά μήνες πριν. Τι περίμενε, ότι ψηφιστήκαν και θα μείνουν σε ένα σιρτάρι. Λοιπόν, η ΟΛΜΕ ούτε ήθελε, ούτε και μπορούσε. Και βέβαια την καπέλωσε η βάση της και καλά έκανε. Λέμε εδώ ότι πρέπει να υπάρχει σχέδιο. Σχέδιο από πού? Για μας, από τη Διδασκαλική Ομοσπονδία που σας είπα πριν, πώς λειτουργεί. Όποιο σχέδιο και να υπάρξει, οι ίδιοι θα το διαλύσουν. Θα προσπαθήσουν δύο πράγματα. Και ένα πάνε να το κάνουν για να μην τους πετάξουμε νερό για ό,τι δεν ξέρω τι άλλο, από τη μία, και να μην ενοχλήσουν τα θετικά τους του κομματικού σωλήνα. Συγκεκριμένα πράγματα. Εγώ θα σας πω συγκεκριμένα πράγματα, συγκεκριμένες προτάσεις. Αν επιλέξετε έναν πειρατή, έναν, δεν χρειαζόμαστε άλλο, πρώτα απ' όλα και πάμε πάνω στην Ομοσπονδία, θα τους τα πούμε στα μούτρα όπως σας το είπα και πριν. Δεύτερον, όσοι πάνε, εγώ δεσμεύομαι, εάν είναι κάποιος πειρατής, δεσμεύομαι ότι θα κυκλοφορήσω, όχι σε ένα χρόνο, του χρόνου λογοδοσία, αλλά τώρα, αμέσως μετά, ένα έγγραφο όπως κάνουν και στο ΠΙΣΠΕ, τι ψηφίστηκε και από ποιους. Θα πρέπει να ξέρετε. Άλλα θα πείτε εσείς εδώ, άλλα θα πούνε πάνω. Κάθονται μπροστά οι κομματικοί αρχηγοί, γιατί τέτοιος πρόκειται, σηκώνουν το χέρι και από πίσω σηκώνουν τα πρόβατα. Ό,τι και αν έχετε πει εσείς, άλλα θα ψηφίσουν πάνω. Γι' αυτό λοιπόν εμείς, αν στείλετε ένα πειρατή πάνω, θα τους το κάνουμε κι αυτό. Θα κάνουμε live streaming όλο το συνέδριο. Θα στήσουμε σερβερ μέσα στο ξενοδοχείο και θα το βγάλουμε ζωντανά. Και θα το δείτε όλοι από το διαδίκτυο. Θέλετε, δεν θέλετε, θα το δείτε. Και θα ξέρετε τι ψήφισαν, τι υπόθηκε. Άλλα λένε εδώ, άλλα κάνουν πάνω. Επίσης, θα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος άρσης της εμπιστοσύνης αυτών που στέλνουμε. Δεν μπορεί να πάει κάποιος πάνω και να κάνει τη γουστάρι. Εγώ το δίνω τη δύναμή μου, την ψήφο μου. Θα πάει πάνω και θα κάνει ό,τι θέλει. Θα πρέπει να μπορώ να το γυρίσω πίσω. Να πω ότι δεν μου κάνεις αλλού δουλειά, κάνεις το κόμματό σου. Δεν κάνεις τη δουλειά τη δικιά μου, τα δικά μου τα συμφέροντα. Κοιτάς τα συμφέροντα του κόμματός σου. Της ΔΑΚΕ, της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ κτλ. Του ΣΥΡΙΖΑ, που εκνευρίστηκε και όλος ο συνάδελφος, γιατί δεν του άρεσε. Έχουν αυτοί όλοι τον επαναστατικό λόγο. Οι υπόλοιποι δεν μπορούν δηλαδή. Λοιπόν, οι πειρατές θα τους δώσουν ένα μάθημα. Τελειώνω. Επίσης, όποιος πηγαίνει πάνω για δύο θητείες, συνάδελφοι, γιατί πρέπει να είναι 300 χρόνια στην Ομοσπονδία κάποιος. Τι είναι, κι αν πήγε στην Ομοσπονδία, να μην είσαι στο ΚΙΣΠΕ μετά, κι αν είσαι στο ΚΙΣΠΕ, να μην είσαι στην Ομοσπονδία, να μην είσαι στο ΠΙΣΠΕ, να μην είσαι κάπου αλλού. Πρέπει δηλαδή 30 άνθρωποι παντού το ίδιο. Δηλαδή, φεύγουμε από τη μία θέση, πάμε στην άλλη, φεύγουμε από την άλλη, πάμε στην άλλη και μετά γινόμαστε και βουλευτές και ψηφίσουμε και τα νομοσχέδια και ψηφίσουμε και τα μνημόνια. Αυτό θα γίνεται. Λοιπόν, δύο θητείες και πολλοί είναι. Και δύο θητείες κάπου. Όχι δύο θητείες στο ΠΙΣΠΕ, δύο στο ΚΙΣΠΕ, δύο στη ΔΟΕ, δύο από εδώ, δύο από εκεί. Δύο θητείες εκλεγμένος κάπου. Μετά να γυρίσεις πίσω στη βάση σου να μιλήσεις με τους συναδέλφους, να βρίσκεσαι παντού.
Και ένα τελευταίο. Αν και νομίζω ότι κάπου υπάρχει ασύμβατο να έχεις κυβερνητική θέση και να είσαι και συνδικαλιστής. Ασύμβατο, παιδιά. Να μην μπορεί να είναι έτσι. Λοιπόν, εμείς καταθέτουμε αυτές τις προτάσεις, οι πειρατές στην εκπαίδευση δεσμεύονται για αυτά ακριβώς που είπα. Σας ευχαριστώ πολύ. Και να ετοιμάζει ο συνάδελφος του Γιώργου Σωτιώματος.